Καλώς ήρθατε στο Plotpod. Στο προηγούμενο επεισόδιο, οι ταξιδιώτες μας έφτασαν στο μικρό επαρχιακό χωριουδάκι του Χάρτεν, στα σύνορα του Τέξας με την Οκλαχώμα, ψάχνοντας το φίλο του στο Χάρι, που από ό,τι έμαθαν είχε αποσχιστεί από το καραβάνι το οποίο ακολουθούσε. Φτάνοντας στο χωριό, τους υποδέχτηκε ο επιδεσιμότατος Κόουλ, ο παπάς του χωριού, που τους ενημέρωσε ότι το Χάρτεν είναι ένα ορθόδοξο χωριουδάκι, σε αντίθεση με τα περισσότερα τοπικά χωριά της Αμερικής. Μετά από μια συζήτηση με ένα πιτσιρίκι ονόματι Κάι και με τον ίδιο τον παπά, οι φίλοι μας αποφάσισαν να ψάξουν για ίχνη του Χάρι, συμμετέχοντας στις δραστηριότητες που συμβαίνουν το Σάββατο του Ορθόδοξου Πάσχα στο Χάρτεν, λίγο πριν την τελετουργία της Ανάστασης. Τώρα, ο καυτός ήλιος της Οκλαχώμα κινείται προς τη δύση, καθώς ο Τζέι και ο Μίτς κινούνται σε μια γωνία, όπου κάτω από μια αυτοσχέδια τέντα ένας οργανοπαίχτης γρατζουνάει τον μπάντζο του, παίζοντας κάποιο τοπικό αμερικάνικο παραδοσιακό τραγουδάκι. Πώς τον ακούμε, είναι καλός? Είναι τόσο καλός όσο θα περίμενες από έναν οργανοπαίχτη σε ένα τελευταίο χωριό. Παίζει κάτι πάρα πολύ απλό. Πόσοι είναι εκεί και τον ακούνε δηλαδή? Σύνολο να είναι καμιά δεκαριά άτομα προς το παρόν. Τραβάνε πλαστικές καρέκλες, τις βάζουν στο χώμα. Αυτός κάθεται σε ένα σκαμπό. Το μπάντζο είναι λίγο ξεκούρδιστο, το κουρδίζει, συνεχίζει, το ξανακουρδίζει. Ο Μίτς θα τον βγάλει φωτογραφίες και τον άνθρωπο και τους ανθρώπους γύρω, καθώς ξέρεις, θέλω να αποθανατήσει τη στιγμή του αυτού του τοπικού πανηγυριού, ρε παιδί μου. Σε κοιτάνε λίγο με απορία οι ντόπιοι, καθώς το κάνεις αυτό, αλλά δεν σε εμποδίζουν. Ο τυπάκος που παίζει το μπάντζο, ένας κοντούλης άνθρωπος με ανοιχτό χρώμα καφέ μαλλιά και ένα σχετικά φαρδί ψάθινο καπέλο, χαμογελάει προς το μέρος σου, ψιλοποζάρει ας πούμε για τη φωτογραφία. Καλώς ήρθατε ξένοι στο χωριό μας. Καλώς σας βρήκαμε, ξένε. Κλικ, κλικ. Hey. Είναι μαλάκες. Είναι μπάντζο παίχτης, τι περιμένετε? Τζέι, μήπως μπορώ να σε βγάλω δίπλα-δίπλα μαζί με τον κύριο? Είναι έτσι απλός, πράος άνθρωπος. Θα ταιριάζει κόντρα στο δικό σου στυλ, το ροκ. Στην πορεία έχω φύγει, έχω μπει μέσα στο πλάνο της τέτοιας και λέω «Μάστορα, για φέρε λίγο το... να σου δείξω λίγο». Παίζεις φίλε μου. Φέρε εδώ να σου δείξω, χορδές έχουν όλα. Δεν έχω ιδέα από το να παίζω μπάντσο. Θεωρώ ότι επειδή έχει χορδές θα είναι πολύ κοντά στην κιθάρα. Δεν ξέρω κατά πόσο καλά θα βγει αυτό. Και αρχίζω. Εκεί που πιστεύω ότι έχει κουρδίσει, δεν ξέρω αν έχει κουρδίσει, θα προσπαθήσω να παίξω σαν να είναι κιθάρα. Τέλεια. Ρίξε μου ένα... literally οποιοδήποτε skill πιστεύεις ότι ταιριάζει με αυτό. Δεν ξέρω. Το Call of Cthulhu δεν έχει κανένα σχετικό Είναι πράγμα. το Arts Crafts. Το Arts Crafts το σκέφτηκα, ναι. Ωραία, θα ρίξουμε ένα Arts and Crafts λοιπόν. Δεν έχω βάλει τίποτα σε αυτό. Πάμε, 5. Έχεις 5. Έχω 5. Άμα το φέρω, θα παίξω μπάντσο. Πετά όλο το λακ, πέτα Μπορείς όλο. να μου το ρίξεις και με power θα πω αν θες. Εναλλακτικά αντί για Arts Crafts. Με απλό στατιστικό power. Ναι. Αυτό με βολεύει πολύ περισσότερο. Σίγουρα. Το πετυχαίνω. Το Power of Will είναι 35, έχω 60. Τέλεια. Οπότε κουρδίζεις λίγο τον μπάντζο σαν ηλεκτρική στην αρχή. Αρχίζεις να παίζεις και λες όπα. Λάθος. Το ξεκουρδίζεις και το γυρνάς λίγο πιο πολύ σε κούρδισμα ακουστικής κιθάρας και όντως φτάνει πιο κοντά. Οπότε αρχίζει να βγαίνει από αυτό το όργανο το οποίο είναι σχεδιασμένο πραγματικά για square dances ας πούμε και πανηγύρια, ένα αμάλγαμα ανάμεσα σε κλασική ροκ και τον ήχο του μπάντζο που φέρνει και άλλο κόσμο και συγκεντρώνεται έτσι γύρω τριγύρω. Ο οργανοπαίχτης τι ωραία, μα είσαι στα καλή. Νιώσε, βγάλε στίχους τώρα.
Βγάλε στίχους τώρα. Μίτς, τράβα. Τράβα, Μίτς. Καθώς ο Μίτς τραβάει. Συνθέτω. Καθώς ο Μίτς τραβάει, αφήνει και ένα καπέλο κάτω ή τη θήκη της κιθάρας για να αρχίσει να μαζεύει και κάνα δολάριο. Τέλεια. Ο τυπάκος που έπαιζε σκέφτεται λίγο αν θα αρχίσει να τραγουδάει και αποφασίζει ότι έχει πολύ καλύτερες πιθανότητες με το να χορέψει. Οπότε αρχίζει να κάνει έναν παραδοσιακό αμερικάνικο square dance χορό και διάφοροι άνθρωποι γύρω σας όντως μπαίνουν σε αυτό. Έρχονται δύο άνθρωποι με νταμιτζάνες με moonshine και αρχίζουν να βάζουν ποτηράκια γύρω-γύρω στις πλαστικές καρέκλες, αντίστοιχα πλαστικά ποτήρια, και ανάβει το κέφι, θα λέγαμε, σε αυτή τη μεριά του χωριού, ενώ ταυτόχρονα ο Τόμας και η Ρίτα κινούνται προς την αντίθετη κατεύθυνση. Ακούτε περπατώντας ότι αρχίζει μια αναμπουμπούλα πίσω σας και καταλαβαίνετε ότι μάλλον αυτός είναι φίλος σας ο Τζέι. Όπου στην αντίθετη κατεύθυνση υπάρχει ένας μακρύς πάγκος πάνω και δίπλα στον οποίο μια γιαγιούλα, μια κυριολεκτικά γυναίκα γύρω στα 70, έχει στα χέρια της κάτι πολύ μακρύ, μπέζ ροζ σε χρώμα, που μοιάζει με σωλήνα κάπως, με ευέλικτο σωλήνα, και φαίνεται να το γυρίζει από μέσα προς τα έξω. Πλησιάζω, γρηγορεύοντας και το βήμα μου, τρεβώντας και λίγο τον Τόμας. Θα σου πει. Καλημέρα. Γεια σας. Τι είναι αυτό? Αυτό εδώ είναι ντεράκι. Και το πλησιάζει και... Όχι, ευχαριστώ. Δεν σας το δίνω να το φάτε, κυρία μου. Απλά το καθαρίζω. Και όντως βλέπεις ότι κρατάει στο χέρι της ένα λεπτό έντερο από κάποιο ζώο. Α, για παιχνίδια μας είπανε, όχι για... Ναι, εγώ κάνω τη δουλειά μου εδώ, αλλά τώρα ο γιος μου σιγά σιγά θα φέρει τα ψοφίμια για το διαγωνισμό γδαρσίματος εδώ. Έχει μείνει κυριολεκτικά με το στόμα ανοιχτό από την έκπληξη. Τι αν, κορίτσι μου, δεν χθες να γδάρεις κανένα κουνέλι? Ρίτα, περίμενε. Κυρία Μοίρα. Μοίρα, ναι, έτσι με λένε. Τέλεια, τέλεια. Τόμας. Χάρηκα, Τόμας, και εσύ, κορίτσι μου? Ρίτα. Ωραία, χάρηκα πολύ, καλώς ήρθατε στο Χάρτεν. Τι θέλεις, κύριε Τόμας? Ψάχνουμε έναν φίλο μας, τον Χάρη. Είχε έρθει πριν μερικές μέρες με κάποιους, με ένα βανάκι. Α, κάτι μετανάστες, κάτι έτσι χίπηδες που ήρθαν τις προάλλες. Ναι. Ο δικός μας φορούσε κάτι καφτάνια, είχε μακρύ μαλλί. Σε κοιτάει, ένα δευτερόλεπτο περνάει. Ποτέ μου δεν τον αιματάδα. Ίσως μπορείτε να μας πείτε κάτι άλλο. Ναι, εδώ έχουμε το διαγωνισμό καθαρσίματος, σας είπα και πριν. Όχι ό,τι θέλετε εσείς, εννοούσα ποιος έχει αμάξια. Ποιος έχει αμάξια? Ναι. Λοιπόν, έχει ο κύριος Σον, Ναι. και έχει και ο γιος μου, Ναι. που έχει ένα βανάκι το χασάπικο. Ο γιος μου, ο Ρόγκαν. Να, θα έρθει σε λίγο λογικά με τα κουφάρια. Θα το περιμένουμε. Και όντως, πολύ σύντομα έρχεται ένας άντρας ανάμεικτης καταγωγής, φαίνεται δηλαδή να είναι μισός λευκός, μισός μαύρος στην εμφάνιση, κουβαλώντας ένα σάκο πάνινο που φαίνεται βαρύς, ρε παιδί μου, ακουμπάει πάνω στον πάγκο και αρχίζει να βγάζει από μέσα κουνέλια, κάποια πόσου, ένα-δυο κογιότα από ό,τι φαίνεται σκοτωμένα, και να τα απλώνει, και δίπλα τους καρφώνει μακριά κοφτερά μαχαίρια και εργαλεία που φαίνεται να χρησιμοποιούνται για να τα γδάρεις. Περιμένω λίγο την κυρία Μοίρα να κάνει αυτή τη σύσταση, καθώς στην ουσία έχουμε κάτι στον πάγκο της 5 βήματα πίσω, από ό,τι καταλαβαίνω. Να δω θα την κάνει τη σύσταση αλλιώς. Η κυρία Μοίρα συνεχίζει να γυρνάει το έντερο και φτάνοντας προς το τέλος, σηκώνει το κεφάλι ψηλά. Ρόγκαν, τα παιδιά εδώ θέλουν να σε ρωτήσουν κάτι. Ναι, εννοείται, λέει ο Ρόγκαν. Ξένοι, ήρθατε κι εσείς? Είχαμε και τις προάλλες κάτι ξένους. Χάρηκα πολύ, είμαι ο Ρόγκαν, είμαι ο χασάπης του χωριού. Τόμας, και δείχνει το χέρι μου, Ρίτα. Ψάχνουμε τον φίλο μας τον Χάρη. Είχε έρθει εδώ με τους ξένους, τους χίπηδες, πριν μερικές μέρες, και
ελπίζουμε πως τον είχατε δει. Ξέρουμε ότι δεν έφυγε μαζί τους. Μήπως τον πετάξατε στην πόλη. Δεν τον πήγα κάπου εγώ, όχι. Ήταν ένας λίγο, πώς το πω, αδιάκριτος νεαρός, έτσι, ασιατικής καταγωγής με μακριά μαλλιά. Ναι. Δεν ξέρω τι απέγινε ο φίλος σας, αλλά λογικά θα φύγει αφού δεν είναι εδώ. Αν ήταν κάπου θα ήταν εδώ στο πανηγύρι, λέει. Αν δεν τον πήγατε εσείς, ξέρετε, ανησυχούμε, γιατί αν δεν τον πήγατε εσείς και δεν τον πήγε και ο κύριος Σον. Είστε σίγουροι ότι δεν έφυγε με το καραβάνι του? Ναι. Πώς? Έτσι μας είπαν, εντάξει, τώρα σίγουροι δεν είμαστε, αλλά βλέποντας ότι η μισή πόλη τον είδε να έρχεται, αλλά σχεδόν κανείς δεν τον είδε να φεύγει. Δεν μπορώ να σας βοηθήσω περισσότερο, λέει ο Ρόγκαν και γυρνάει στη δουλειά του με τα κουφάρια και τα μαχαίρια. Αρχίζω να ψάχνω μέσα στην τεράστια τσάντα που κρατάω ποριακά, είναι σαν κουβαλιάζ, και βγάζω μία κονκάρδα μύτης Μέρντερ. Καθώς πηγαίνω και του τη δίνω. Έχετε σκεφτεί ποτέ να κάνετε κάτι λιγότερο πιο βάναυσο στη ζωή σας? Χαμογελάει πλατιά και σου λέει όχι και σπρώχνει το χέρι σου μακριά. Μα κρίμα είναι. Κρίμα είναι να μην τα φάμε, σου λέει ο Ρόγκαν. Θα φάτε το ρακούν. Ρίτα είναι ήδη νεκρό. Γιατί να μην το φάνε? Το ρακούν. Το χτύπησε ο Σον με το αμάξι, σου λέει. Ήταν ήδη πεθαμένο. Δεν ξέρω αν θα το φάμε το ρακούν, αλλά σίγουρα θα είναι χρήσιμο για το διαγωνισμό. Και βλέπεις ότι όντως κάποιοι κάτοικοι έχουν πλησιάσει, έχουν πάρει σκαμπό, ας πούμε, και τα βάζουν στην άκρη. Και η κυρία Μοίρα έχει αφήσει το έντερο που ξετύλιγε και έχει πάει στη γωνία και αρχίζει να δίνει οδηγίες για το πώς θα γίνει ο διαγωνισμός. Ο Ρόγκαν σας λέει, μήπως θέλετε να συμμετέχετε? Όχι, ευχαριστούμε. Ανησυχούμε πολύ για το φίλο μας. Τον κύριο Σον, αν μπορείτε να μας πείτε που είναι, ίσως γυρίσουμε μετά. Ο Σον νομίζω είναι εκεί που θα κάνουν το σαβουροβούτι, λογικά. Το ποιο? Το σαβουροβούτι. Θα καταλάβετε. Εκεί στη λακκούβα, τη βλέπεις? Σου δείχνει ένα μεγάλο σκάμα στο έδαφος. Ρίτα, σε βλέπω ενθουσιασμένη. Πάμε να παίξουμε. Ευχαριστούμε, Ρόγκαν. Καθώς απομακρύνεστε πίσω σας, ο διαγωνισμός του δαρσίματος ξεκινάει. Οι άνθρωποι έχουν αρπάξει τα μαχαίρια και κόβουν τα ζωντανά, ας πούμε, τα νεκρά. Προσπαθώντας να βγάλουν το δέρμα τους. Φασαρία ακούγεται, ακούτε κραυγές από ανθρώπους που κόβονται πανηγυριτά από τους θεατές και πηγαίνετε προς το σαβουροβούτι. Ενώ ταυτόχρονα το μικρό αυτοσχέδιο λαϊβάκι του Τζέι έχει, υποθέτω, ολοκληρωθεί. Έχει ολοκληρωθεί, καθώς για να ανάψω λίγο τα αίματα κι εγώ πασάρω ένα από τα τσιγάρα μου στον μπατζοπέκτη, ο οποίος κάθεται και μας παρακολουθεί, χορεύει, και προσπαθώ να το πιάσω την κουβέντα. Καλό πράγμα αυτό. Καλό είναι, φίλε. Αλλά θύμισε μου το όνομά σου. Εγώ είμαι ο Κόρελ. Χάρηκα. Κόρελ. Κόρελ. Μίτσελ. Φώναζε με Μίτς. Γεια σου, Μίτς. Όπως με φωνάζουν οι φίλοι. Πάρε, κάπνισε εσύ και θα χορέψουμε εμείς λίγο. Για πες. Και έμαθα ότι ήρθε ένα καραβάνι με χίπηδες από εδώ την προηγούμενη φορά. Φέρανε κανένα καλό. Δεν φέρνει κανείς εδώ στο Χάρτεν. Ή τέλος πάντων, αν φέρανε, νομίζω θα το πήρανε μαζί τους. Δεν κάτσανε πολύ. Ήρθανε, τάμπανε λίγο εκεί με τον γκόουλ και μετά τους είδα λίγο αναστατωμένους και την κάνανε. Μήπως είδες και έναν φίλο μας, έναν έτσι... Χάρη τον λέμε, έτσι λεπτούλης, έτσι με λίγο ασιατικά χαρακτηριστικά. Ένας με κάτι φαρδιά ρούχα. Σωστά, και χαϊμαλιά. Και εκείνη την ώρα ακούγεται το τελευταίο χιτάκι που έχω φτιάξει επί τόπου που λέει «Χάρη, αν μ' ακούς, κάνε μου τη χάρη να φύγουμε από εδώ, να πάμε στο καλό». Και το λέω όλη την ώρα για να το τραγουδάνε και από κάτω. Μπας και μας ακούσει ο Χάρη. Και από κάτω όντως χτυπάνε γαλαμάγια. «Χάρη, αν μ' ακούς, κάνε μου τη χάρη». Ευτυχώς είσαι όμορφος, Τζέικομπ. Ο φίλος σας είναι που τον ψάχνει, Ναι. Οκ. Τώρα έχω αυτόν τον τύπο νομίζω, τον είδα να...
δεν έμεινε αυτός εδώ λίγο παραπάνω? Έμεινε λίγο παραπάνω, Νομίζω, έχω την αίσθηση ότι τον είδαμε τον goal και αφού είχαν φύγει οι άλλοι. Τώρα μπορεί να κάνω και λάθος, όλα αυτά έγιναν την ίδια μέρα. Αλλά θεωρώ πως ήταν με τον goal κάπου προς το σπίτι του Ρόγκαν. Του Χασάπη, να από εκεί σου λέει, σου δείχνει την άλλη. Α, στο σπίτι του Χασάπη, Ωραία. Ευχαριστώ, φίλε. Κράτα το τσιγάρο, μην αγχώνεσαι. Δωράκι από μένα. Μα είστε πολύ ευγενικός. Πιάνω τον μπάντζο του Τζέικοπ και του κλείνω τον ήχο. Και ανησυχείτε. Τζέικοπ, Τι! έχουμε πρόβλημα. Τι! Σκουρδίστηκε. Σε παρακαλώ πολύ, πάμε να βρούμε και τους άλλους. Νομίζω ότι κάτι κακό έχει συμβεί. Δίνω πίσω τον μπάντζο στον Κόρελ. Thank you. Ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ, να είστε καλά. Καλή συνέχεια, ό,τι χρειαστείτε, εμείς εδώ είμαστε. Τι! Έφτιαξε ολόκληρο κομμάτι. Πάμε να βρούμε και τους Τώρα άλλους. θα τραγουδάνε, θα έρθει ο Χάρη. Η μουσική έχει δύναμη. Άκουσέ με, Τζέικοπ. Μπορεί να κινδυνεύει ο Χάρη. Είπε Έχει καπνίσει πολύ. Όχι, αλλά βασικά δεν ξέρω. Υπάρχει πιθανότητα. Μάλλον ναι. Α, αυτό είναι Δευτέρα για τον Χάρη. Σωστά. Και ο Αν και Χάρη- σήμερα είναι Σάββατο. Σωστά. Αλλά μου είπε αυτός εδώ που έπαιζε τον μπάντζο ότι τον είδε μαζί με τον ιερέα στο σπίτι του Χασάπη αφού φύγαν οι υπόλοιποι. Με τον ιερέα στο σπίτι του Χασάπη. Αν ο Χασάπης. Μίτς, είναι σοβαρά τα θέματα. Αν έχει κόρη. Α, εγώ σκέφτηκα αν ο Χασάπης έχει τύμπανα σπίτι του. Πιο πιθανό να έχει κόρη και να τον βρει. Εγώ να ξέρεις, υποθέτω ότι μάλλον θα έκανε κάτι με την κόρη του Χασάπη και τώρα θα τον έχουν θάψει πουθενά μες στο χωριό. Α, δεν μπορούσε να έχει κάνει κάτι με την κόρη του Χασάπη και απλά να παντρεύτηκαν. Γιατί παπάς με το Χασάπη που έχει κόρη. Έλα, σε αυτές τις θεωρίες πρέπει να ήσουν πιο πριν από μένα εκεί. Πρέπει να έχεις φτάσει και εγώ να ξαναερχόμουν πριν πας. Δίκιο έχεις, ρε Στή. Πάμε να βρούμε. Οι άλλοι που πήγανε, κάτι εδώ, αυτή η κυρία με τα. Αποκλείται ρητέρα να έκατσε αυτή η κυρία με τα έντερα, να ξέρεις. Να ξέρεις. Στην κυρία με τα έντερα, μεταξύ πλέον ο διαγωνισμός του θαρσίματος είναι σε πλήρη εξέλιξη. Οπότε φεύγουν πετσιά, φεύγουν έντερα, μυρίζει όλο φρέσκο κρέας, ρε παιδί μου, σαν χασάπικο. Και ναι, είσαι απόλυτα σίγουρος ότι η Ρίτα αποκλείται να είναι κάπου σε ακτίνα μυρωδιάς από αυτό το πράγμα. Κάνουμε μια κίνηση να δούμε αν μπορούμε να τους βρούμε προς τα που έχουν πάει. Θέλω ένα track ή spot hidden το ίδιο. Μπορώ να ρίξω εγώ spot hidden. Θα ρίξω έτσι για το χαβαλέ τρακ. Πόσο έχω φέρει? 76. 76. Ναι. Κόβω 6 λακ και το έφερα. Με τίποτα. Απ' την άλλη. Τζέι, εσύ αποσπάσαι από ένα σημείο που έχουν καρφώσει πασάλους στο έδαφος και φαίνεται οι διάφοροι άνθρωποι να φοράνε μαντίλια στα μάτια τους και σαν να τυφλώνονται, ας πούμε, σαν να παίζουν κάποιο παιχνίδι που φοράνε κάτι που δεν πρέπει να βλέπουν, ας πούμε. Και ξεχνάς τελείως όσο εσύ, Μιτς, βλέπεις στην άλλη μεριά, κυριολεκτικά στην αντιδιαμετρική, ας πούμε, κατεύθυνση από τα κρέατα, τις φιγούρες, τις πλάτες του Τόμας και της Ρίτα ανάμεσα σε ένα πλήθος γύρω από ένα λάκκο, από ό,τι φαίνεται. Έλα, Τζέικ, το βρήκα. Πάμε. Έλα που σου λέω και σταμάτα να κοιτάς από την άλλη πλευρά είναι η δική μας. Πάμε. Σε αυτό το σημείο θέλουμε να ευχαριστήσουμε το roll4dnd.gr που είναι ο σπόνσοράς μας για αυτή την ιστορία. Το Roll4D&D είναι ένα community hub για το D&D και γενικότερα τα RPG στην Ελλάδα. Στη σελίδα τους θα βρείτε τα πάντα, από τοπικές ομάδες που ασχολούνται με αυτά τα επιτραπέζια και τις δουλειές τους, μέχρι χώρους για να παίξετε και πολύ υλικό για τα ίδια τα παιχνίδια. Η ομάδα του Roll4 ανεβάζει και πάρα πολύ καλό υλικό για αρχάριους, εξηγώντας διάφορα κομμάτια του παιχνιδιού και πώς να παίξετε. Οπότε είναι ένα εξαιρετικό εργαλείο για να ξεκινήσετε να παίζετε τέτοια παιχνίδια. Αν θέλετε να κάνετε ένα follow στο Roll4D&D, μπορείτε να το βρείτε στο Instagram στο @roll4_dnd.gr.
Πλησιάζετε στο σημείο αυτό, στο οποίο βρίσκεστε και εσείς, Ρίτα και Τόμας. Μπροστά σας υπάρχει ένας μεγάλος λάκκος στο έδαφος, γεμάτος με σκουπίδια. Μία κοπέλα με τα μαλλιά της πιασμένα κοτσίδα και φορώντας μία ποδιά κρατάει ένα δαχτυλίδι που λαμπυρίζει στο φως του ήλιου και λέει: Λοιπόν, πάρα πολύ απλοί κανόνες. Θα πετάξω το δαχτυλίδι εδώ, βουτάτε στη σαβούρα, όποιος βρει το δαχτυλίδι κερδίζει. Ρίτα, βρες τον Σον. Εγώ θα παίξω αυτό το παιχνίδι. Ακόμη και αν κερδίσεις, δεν θα είναι περισσότερα αυτά που θα έχεις χάσει. Είναι, θα είναι μια φανταστική ιστορία για την πρώτη μας εκδρομή. Εξάλλου ο Χάρη περνάει καλά κάπου και απλά τον ψάχνουμε. Θα περάσουμε κι εμείς λίγο καλά. Και βγαίνεις μπροστά στην ουρά μαζί με διάφορους άλλους, κυρίως νεαρούς άντρες, αλλά και διαφόρων φίλων και ηλικιών χαρακτήρες, οι οποίοι στέκονται σε μια σειρά γύρω από τον λάκκο γεμάτο με τη σαβούρα. Η κοπέλα με την ποδιά κάνει 3, 2, 1. Και όλοι μαζί βουτάτε μέσα στο λάκκο με τη σαβούρα, άλλοι τρέχοντας, άλλοι όντως πηδώντας προς τα μέσα. Θέλω να μου ρίξεις είτε dexterity είτε size. Λοιπόν, άκου. Θα ρίξω size. Γιατί είναι το size μου είναι τεράστιο. Για να δούμε. Λοιπόν, με 44 θα χάσω 4 luck για να το κάνω το καλύτερο level success. Hard success. Ναι. Τέλεια. Βουτάς και όντως το size σου είναι τεράστιο. Ο Μιτς είναι ψηλός, είναι ογκώδης γενικά. Είναι και τα δύο. Έχει έναν καλό όγκο και φουσκωτός πιο πολύ τα χέρια του από το κουβάλιμα. Καθώς αρχίζει να παραμερίζει τον υπόλοιπο κόσμο, τρέχοντας με μανία προς το δαχτυλίδι. Ακριβώς. Εκεί που έπεσε το δαχτυλίδι, λοιπόν, το οποίο προφανώς καθώς η σαβούρα και γενικά τα σκουπίδια βουτάνε άλλοι άνθρωποι μέσα, ανακατεύονται και το δαχτυλίδι πάει όλο και πιο βαθιά. Τρέχεις και με τους αγκώνες παραμερίζεις, χτυπάς, όχι απλά κερνάς αγκονιές δεξιά-αριστερά τον κόσμο, είσαι μέχρι τα γόνατα, μέχρι τα μπουτια σιγά σιγά μέσα στα σκουπίδια. Άνθρωποι πλησιάζουν από πίσω σου και μια μύτη ανοίγει από πίσω σου. Το κοινό κάνει hey! Φίλε, πρόσεχε! Φίλε, πρόσεχε! Καθώς τον παραμερίζω, λες και είναι πιτ και τρέχω να πιάσω το δαχτυλίδι. Βουτάς εκεί με το δαχτυλίδι και θέλω να μου ρίξεις για να το βρεις ένα spot hidden. Καλά έχεις. Και θα ρίξω και εγώ ένα spot hidden για τους υπόλοιπους συμμετέχοντες. Είναι πολύ καλό. Μη ρίξεις. Μπορώ να το ποσάρω. Γιατί? Θέλω πάρα πολύ στο δαχτυλίδι. Έφερες 9. Έφερα 9. Μην το πουσάρεις! Πόσο πια. Σωστά, ναι. Θα βρει κι άλλο ένα που ήταν χαμένο στα Από την σκουπίδια. προηγούμενη, από πέρσι. Χαλάω και ένα luck για να το κάνω extreme success. Εγώ θα βρω αυτό το δαχτυλίδι σήμερα. Λοιπόν, φτάνεις στο σημείο που η κοπελίτσα πέταξε το δαχτυλίδι, χώνεις τα μεγάλα σου χέρια μέσα στα σκουπίδια, παραμένεις στα σκουπίδια. Οι άνθρωποι που είναι γύρω σου, οι υπόλοιποι του χωριού, φρενάρουν. Γιατί είναι σε φάση, OK, αυτό το τύπος θα μας πνίξει για να βρει αυτό το δαχτυλίδι αν χρειαστεί. Και όντως, πιάνεις ένα σημείο δαχτυλίδι, λες, να το! Κοιτάς λίγο αριστερά και βλέπεις άλλο ένα. Άλλο ένα! Δεν βρήκα το περσινό. Λέει η κοπέλα, γι' αυτό πέρσι δεν είχαμε νικητή. Σηκώνω το χέρι μου και στο καυγάζω. Ρίτα, τον βλέπεις μέσα στη σαβούρα, γεμάτο σκόνη και μάκα και βρώμα παντού πάνω του, με δύο ασημένια δαχτυλίδια στο χέρι. Όλοι οι χωρικοί χειροκροτάνε, οι συμμετέχοντες, οι άλλοι έρχονται, σε παίρνουν αγκαλιά, το αίμα από τις μύτες που έχεις ανοίξει και εσύ και οι υπόλοιποι πέφτει πάνω στην μπλούζα, σου λερώνεσαι. Μπράβο φίλε, σου λέει, μπράβο, φοβερό, να ξανάρθεις, πω φίλε, μπράβο. Θα βρω την κοπέλα και θα πω ένα δαχτυλίδι πρέπει να κερδίσω και της δίνω το ένα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά. Θα το χρησιμοποιήσουμε φυσικά για το παιχνίδι του χρόνου. Συγχαρητήρια. Θα μείνετε για την Ανάσταση, έτσι δεν είναι? Έτσι φαίνεται. Ψάχνουμε και τον φίλο μας, τον Χάρη που ήρθε προχθές. Ήρθανε κάποιοι επισκέπτες, ναι. Ναι, είναι αυτός που έμεινε πίσω. Έμεινε πίσω. Ναι, μας είπαν ότι ένας έμεινε πίσω και ψάχνουμε να δούμε
πού κατέληξε, πού βρήκε κατάλημα. Ή αν τον πήγε κάποιος να το αμάξει κάπου. Κοιτάξτε, ο μόνος που έχει αμάξει είναι ο κύριος Ρόγκαν και ο κύριος Σον. Τώρα καταλήματα... Οι περισσότεροι μένουν στο σπίτι του κυρίου Κόουλ όταν έρχονται εδώ. Και το σπίτι του κυρίου Κόουλ είναι πάνω στην πλατεία, το περάσετε ερχόμενοι προς τα εδώ. Αν θέλετε μπορείτε να πάτε να ρωτήσετε και εκεί. Καθώς βάζω και εγώ τον εαυτό μου στην συζήτηση, δίνοντας και ένα χαρτομάντιλο στον Τόμας. Ναι, τα είπαμε με τον κύριο Κόουλ. Σπίτια με ελεύθερες νέες κοπέλες, μήπως ο φίλος μας βρήκε την τύχη του. Η τύπισσα σε κοιτάει και λέει τώρα ελεύθερη στο χωριό είμαι εγώ. Δεν έχω κάποιο φίλο σαν σπίτι μου. Δεν ξέρω πώς να το πω αυτό πιο ευγενικά. Και... Είσαστε σίγουροι, δεν κρίνουμε? Όχι, δεν... Ναι, είμαι πολύ σίγουρη. Γενικά εδώ, στο Χάρτεν, σου λέει έτσι, παίρνοντας πιο σοβαρό ύφος, ακολουθούμε αρκετά τις διδαχές του κυρίου μας και δεν τείνουμε να, πώς να το πω, ελευθεριάζουμε τόσο πολύ. Δεν κρίνουμε φυσικά, αλλά εμείς είμαστε μια έντονα θρησκευόμενη κοινότητα. Εσείς χάνετε και της κλείνω το μάτι. Ρίξε μου ένα πείρανς. Για τα memes. Το έφερα με 73 στα 80. Βλέπεις την κοπελίτσα να κοκκινίζει, πιάνει το αυτί της. Άιντα, χάρηκα. Ρίτα. Να δείτε στο σπίτι του κυρίου Κόουλ, νομίζω, για το φίλο σας και πρέπει να πάω να κλείνω αυτό το δαχτυλίδι και φεύγει τρέχοντας. Ρίτα, συγγνώμη που της έδωσα ήδη δαχτυλίδι. Ώρα να βρούμε τον Σον. Έχετε ήδη φτάσει μάλλον, απλά μείνατε να παρακολουθήσετε την ένδοξη προσπάθεια του Τόμας στο Σαβουροβούτι. Τον έβγαλες? Αυτό κι αν πρέπει να το κρατήσουμε σαν ανάμνηση. Ναι, τον έβγαλα. Είναι από τις καλύτερες φωτογραφίες. Τι έγινε, παιδιά? Έχουμε μιλήσει, 2 άτομα έχουν αμάξει. Ο ένας είναι ο Χασάπης. Ναι, ο ένας είναι ο Χασάπης, του μιλήσαμε. Του μιλήσατε, σας είπε ότι τον είδε. Τον είδε? Όχι, παιδί, δεν μπορεί να μας βοηθήσει. Κοιτάω λίγο αριστερά-δεξιά να δω πόσος κόσμος υπάρχει. Σιγά σιγά σπάει ο κόσμος από εδώ γιατί τελείωσε το event. Φεύγουν από τον λάκκο με τα σκουπίδια και κατευθύνονται προς 2 άλλες μεριές του χωριού, της πεδιάδας, ας πούμε, του γηπέδου. Τη μία εκεί που είδε ο Τζέι πριν να στείλουν κάτι πασάλους και κάτι σκοινιά και στην άλλη σε μια γωνία του χωριού. Μίλησα με τον... Μίλησα με τον παίκτη του Μπάντζο λίγο πιο δίπλα που έτυχε και του πήρε το. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία αυτό. Σημασία έχει ότι μου είπε ότι τελευταία φορά είδε τον Χάρη να πηγαίνει στο σπίτι ενός τύπου που τον λένε Ρόγκαν και με τον Πάτερ Κόουλ. Ο Ρόγκαν είναι ο Χασάπης που μας είπε ότι δεν τον έχει δει. Λοιπόν, αυτό δεν είναι καλό. Εμείς έχουμε σκεφτεί ότι μάλλον ο Ρόγκαν έχει κόρη. Και ο δικός μας κάτι την έχει κάνει την κουτσουκέλα του. Εγώ αυτό φαντάζομαι, για να πηγαίνει με παπά. Ελπίζω αυτή η θεωρία να είναι σωστή, γιατί η εναλλακτική είναι ότι ο Χασάπης κάνει ξεπετσιάσματα. Όλοι οι χασάπιδες κάνουν ξεπετσιάσματα. Ναι, είναι το επάγγελμα. Ναι. Είχαν μια έντονη συζήτηση για το... Όχι, πήγε στην κυρία με τα έντερα. Της έδωσες αυτοκόλλητο. Ναι. Είναι η μητέρα του Ρόγκαν. Δεν την έπεισα. Δύσκολο να πεις ένα χασάπι να γίνει vegan. Τρώνε ρακούν. Αν το ρακούν είναι νεκρό. Ναι, αυτό δεν είπα. Χριστός και Παναγία. Λοιπόν, ίσως να πρέπει να ρίξουμε κάποια επίσκεψη στο σπίτι του Ρόγκαν ή στο σπίτι του Πάτερ Κόουλ. Ας πάμε λίγο στην εκκλησία να ξεκαθαρίσουμε λίγο τι γίνεται. Εννοείς χωρίς αυτούς? Ναι. Τι λες, τι άλλες θα κάνουμε? Ρε παιδιά, μου φάνηκε πάρα πολύ ύποπτος αυτός ο ιερέας. Μία μας λένε ότι δεν τον έχουν δει, μία μας λένε ότι τον έχουν δει. Αυτοί που μας λένε ότι δεν τον έχουν δει, σίγουρα δεν θέλουν το καλό του Χάρη.
ίσως το να τους πούμε ότι πάμε να είναι λίγο, ξέρετε, ξεκάρφωμα, να μας καταλάβουνε. Πάμε τώρα που... Κοιτάω αριστερά, τώρα που δεν είναι κανένας εδώ και έχουν πάει όλοι να παίξουν παιχνίδια, πάμε μια ψακτική. Δεν θα πάρουμε και τίποτα, θα ανοίξουμε μια πόρτα. Είδε το Ρόγκαν από όπου ήρθε, αλλά δεν ξέρω ποιο είναι το σπίτι του. Δεν θα είναι δύσκολο να βρει το σπίτι ενός χασάπι, γιατί υποθέτεις ότι θα είναι και το χασάπικο μαζί σε μια τόσο μικρή. Δεν βλέπω μαγαζιά καθόλου, οπότε είναι λίγο. Υπάρχουν κάποιες ανοιχτές προσώψεις, αλλά είναι τόσο μικρός ο οικισμός που είναι αυτό που σου περιγράφω. Δηλαδή, η μπροστά μεριά του σπιτιού είναι και το μαγαζί, όπως συμβαίνει πολύ συχνά. Δηλαδή, ο μανάβης μένει πάνω από το μανάβικο, δεν έχει κανένα λόγο να είναι χωριστά, να νοικιάσει αλλού. Ωραία. Να πάμε να δούμε. Εξάλλου, απλά περπατάμε να ρωτήσει κανείς. Ή μπορούμε να ζητήσουμε φιλοξενία και κάπου να κάνει ένα μπάνιο, γιατί παιδιά σας αγαπώ, σας εκτιμώ και έχουμε υπάρξει με πολλές μυρωδιές στο βαν, αλλά αυτή τη στιγμή μυρίζει χειρότερα από σοκάκι πίσω από μπειραρία στο Λονδίνο. Έτσι είναι η μυρωδιά της νίκης. Ωραία. Τότε ίσως να πάω. Θέλετε να πάω να μιλήσω με τον Πάτερ Κόουλ να μας κλείσει, ρε παιδί μου, να κοιμηθούμε εκεί πέρα. Και όσο κάνω εγώ αυτό, ή να πάτε οι τρεις σας να βρείτε το χασάπικο και να δείτε μέσα μήπως υπάρχει τίποτα. Δεν θα είναι και κάμια δεδαλώδης κτίριο, ίσα μια ματιά γύρω από το παράθυρο να δείτε αν έχει γίνει τίποτα. Ωραία, πες του. Θα έρθει και κανένα μαζί μου. Αυτός που πρέπει να κάνει μπάνιο. Ναι, έλα μαζί μου εσύ. Okay. Σε αυτό το σημείο να πω ότι, Ρίτα, δεν ξέρω πώς σου ακούγεται η οψιόν του να πας στο χασάπικο, αλλά σίγουρα θα είναι ένα μέρος που ένας άνθρωπος του στυλ σου δεν θα το εκτιμήσει πάρα πολύ. Έχω αφήσει εσύ τσοκί. Οπότε, ο Μίτς και ο Τόμας κατευθύνονται προς την πλατεία του χωριού που είναι το σπίτι του Κόουλ, ενώ ο Τζέι και η Ρίτα πάνε από εκεί που αρχικά είδαν το Ρόγκαν να έρχονται και σύντομα βλέπουν όντως την πόρτα του χασάπικου. Είναι αρκετά εύκολο να τη δείτε, είναι μια ανοιχτή γκαραζόπορτα. Από πίσω έχει ένα πάγκο κλασικό χασάπικου, ας πούμε, με γυάλινη πρόσωψη, και είναι ανοιχτή. Πίσω από τον πάγκο υπάρχει τείχος με μια σιδερένια πόρτα. Και δείχνει, έχει όροφο το σπίτι. Είναι μονό. Έχει όροφο από πάνω, έχει δηλαδή και σπίτι πάνω από το χασάπικο, το οποίο φαίνεται να έχει είσοδο από την άλλη μεριά. Κάνουμε μια κύκλα από το πλάι, ναι, έχει πλαϊνή είσοδο. Okay. Τι λες? Θα μπούμε τώρα σοβαρά στο σπίτι. Θες να πούμε στο χασάπικο? Σίγουρα όχι, καθώς έχω βγάλει ένα αυτοκόλλητο που λέει «Φάε ένα καρότο, μη φας έναν φύλλο» και έχει δει πάνω ένα κουνελάκι και το κολλάω σε μια κολόνα απ' έξω. Θα κάνουμε διάρρηξη στο σπίτι του χασάπι. Διάρρηξη, ρε παιδί μου. Κοίτα, αυτή τη στιγμή δεν είναι εδώ. Υπάρχει κάποιος άλλος στο χασάπικο? Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κανείς. Okay. Όλη η πόλη είναι συγκεντρωμένη στα χωράφια, ρε παιδί μου, και παίζει. Όλο το χωριό, δηλαδή. Ωραία. Η μία μπορούμε να δούμε στο χασάπικο από τα παράθυρα. Γύρω-γύρω το πίσω κομμάτι να δούμε από... Ωραία. Πάμε σε ένα παράθυρο. Έλα και της κάνω πατάκι να ανέβει. Θες να δεις, το χασάπικο είναι στο ισόγειο. Ναι. Είναι εύκολο δηλαδή και με το μάτι δεν χρειάζεται να ανέβεις κάπου για να δεις. Εκ πρώτης όψης, δηλαδή κινείσαι περιφερειακά, ρε παιδί μου, καταλαβαίνεις ότι είναι ένας αρκετά απλός χώρος. Η πόρτα η μεταλλική που βλέπεις μπροστά οδηγεί σε ένα δεύτερο δωμάτιο. Τα παράθυρα είναι από τις δύο μεριές. Είναι ένα απλό πίσω δωμάτιο χασάπικου, δηλαδή έχει κάτι κουφάρια, κάποια λουκάνικα και κάποια διακρεμασμένα, ένα πάγκο ξύλινο, στρογγυλό, φαίνεται να είναι κομμένος κορμός δέντρου με ένα χασάπικο μπαλτά καρφωμένο επάνω, και ένα κομμάτι το οποίο το βλέπεις κλειστό και δεν έχει παράθυρα, κλεισμένο με μια πλαστική κουρτίνα που υποθέτεις ότι είναι το ψυγείο, ξέρεις, το σημείο που έχουν τα κρύα κρέατα, πράγμα που το μαρτυράει και το γεγονός ότι υπάρχει απ' έξω ένα σώμα air condition που φαίνεται να κατεβάζει σαν air condition, ψήξεις, ας πούμε. Αλλά μέσα εκεί προφανώς, επειδή δεν υπάρχει παράθυρο για να διατηρεί θερμοκρασία, δεν μπορείς να δεις απ' έξω.
Δεν βλέπω κάτι περίεργο. Μη δεις εσύ. Ό,τι περιμένεις να δεις ένα χασάπικο. Εντάξει, το θέμα ήταν να μην τα κάνουν τώρα που τα κάνανε. Δεν με πειράζει τόσο να τα δω. Ναι, δεν φαίνεται στη μούρη σου γιατί είσαι έτοιμη όπως τότε που σου είχα πει μην καπνίσεις τόσο γρήγορα. Κάπως έτσι είναι η μούρη σου αυτή τη στιγμή. Θες να ρίξουμε και μια ματιά στο σπίτι? Θες να χτυπήσουμε να δούμε πως είναι κανένα στο σπίτι? Ξέχασα να πω ότι μέσα στο πίσω δωμάτιο του χασάπικου υπάρχει και μία από αυτές τις απλές στρογγυλές σκάλες που βγαίνουν στο σπίτι μάλλον. Αυτές τις κλασικές μεταλλικές, ας πούμε. Ή μπορούμε να μπούμε μέσα και να το κόψουμε ευθεία και αν κάποιος μας ρωτήσει να πούμε ότι κάποιον ψάχναμε για να ψωνίσουμε. Για να μπούμε στο χασάπικο. Και από εκεί φαίνεται ότι μπορούμε να πάμε και σε άλλους χώρους. Τρόμητη είσαι. Μπράβο, πρέπει να αντιμετωπίζεις τους φόβους σου. Μπράβο. Πάμε, μέσα. Το έχω δει σε ένα επεισόδιο του Hot Couples. Το έχω δει. Το έχουν κάνει σε φαρμακείο αυτοί βέβαια. Το έχουν κάνει το ίδιο. Πάμε. Πλησιάζετε στη μεταλλική πόρτα που οδηγεί στο πίσω μέρος. Φαίνεται να είναι όχι κλειδωμένη αλλά σφινωμένη από την πίσω μεριά κάπως. Δηλαδή σπρώχνεται, κουνιέται η γλώσσα αλλά φαίνεται λίγο σφινωμένη. Θα χρειαστώ ένα strength ή size roll και υποθέτω ότι αφού αν ο ένας βοηθάει τον άλλον, ας πούμε, μπορείτε να μου ρίξετε με bonus die. Οκ, το size σου. Σίγουρα όχι. Πήγαμε οι δύο πιο τέτοιο. Λοιπόν, size μάλιστα. Μεγαλύτερες πιθανότητες. Δεν χρειάζεται, ευχαριστούμε. Έχω φέρει hyper hard success 7. Extreme success. Λοιπόν, σπρώχνεις την πόρτα και καταλαβαίνεις ότι απλώς έχει κάποια σφίνα από πίσω, οπότε βάζεις απλά το βάρος σου στο σωστό σημείο, πατάς με το πόδι και η σφίνα εξφενδονίζεται, κάνει ένα τσουλάει προς τα πίσω, κτάνκ, χτυπάει στον πίσω τοίχο και έχεις πρόσβαση στο πίσω μέρος του χασάπικου. Ορίστε. Μετά από εσάς. Κάνω ένα γενναίο βήμα μπροστά. Ρίτα, μπαίνεις μέσα, η μυρωδιά είναι... Τι γεύεσαι. Ο τόπος μυρίζει σφαγμένο κρέας. Είναι όπως την περιέγραψα πριν, 2-3 λουκάνικα κρέμονται. Μάλιστα φαίνεται να έχει ελάχιστα πράγματα και στις προσώψεις και στο πίσω μέρος. Υποθέτεται ότι τα πιο πολλά έχουν βγει για κατανάλωση. Μέσα στο χώρο είναι αποστηρωμένα λευκός, οπότε πολύ εύκολα μπορείτε να δείτε ότι δεν υπάρχει κάτι. Και υπάρχει φυσικά η κουρτίνα που οδηγεί προς το ψυγείο και τη σκάλα που οδηγεί προς τα πάνω. Θα πάω προς την κουρτίνα να το κλείσουμε, να δω τι έχει μέσα. 2 κατσίκια από γάτζους κρεμασμένα, χδαρμένα. Και στη γωνία του πατώματος υπάρχει ένα τετράγωνο σχήμα το οποίο προεξέχει λίγο από το υπόλοιπο και ένας σιδερένιος κρίκος υπάρχει στην κορυφή του. Καταλαβαίνεις ότι είναι καταπακτή. Καθώς έχω αρχίσει να αγριεύομαι. Ρε CJ, Έλα. αν τον έχει τον Χάρη μέσα σε κανένα ψυγείο. Στο ψυγείο, σαν ψυγείο δεν είναι. 2 κατσίκια έχει εδώ. Ωραία. Θα μπορούσε ο Χάρη να ήταν ένα από τα κατσίκια, αλλά όχι. Όχι, δεν είναι. Έχει όμως... Έχει πόγα εδώ το μαγαζί. Το οποίο δεν ξέρω κατά πόσο... Και προσπαθώ χωρίς να θέλω να την ανοίξω, να δω αν σηκώνεται. Δηλαδή αν νιώσω ότι σηκωθεί η καταπαχτή θα την αφήσω. Χρειάζεται λίγο μοχλό για να σηκωθεί. Μοχλό που είναι εύκολα διαθέσιμος στην μορφή των γάτζων που κρέμονται από το ταβάνι. Το έκανα με το χέρι και εφόσον νιώσω ότι δεν μπορώ να τη σηκώσω, θα είμαι... Το οποίο δεν ξέρω αν οι δυο μας, εγώ και εσύ, είναι η καλύτερη λύση το να κάνουμε κάτι με αυτή την καταπαχτή. Δηλαδή, εμείς είμαστε του καλλιτεχνικού.
Για τα υπόλοιπα έχουμε τον Τόμι. Καταλαβες. Και στην πραγματικότητα κάτι τέτοιες ώρες σκέφτομαι. Αν το γυρίσουμε ακούστικα, αν σταματήσουμε να έχουμε dramas. Ήταν στα σενάρια, απλά ξέρεις, δεν ξέρω αν θυμάσαι. Ο Χάρη είναι αυτός που μας είχε πει ότι έχει το φίλο του στην Καλιφόρνια που θα άκουγε, μας άκουγε. Το demo. Ναι, άρα πριν το acoustic πρέπει να πάμε σε κάτι. Η σκάλα που οδηγεί προς τα πάνω, φτάνεις και αυτή σε ταβάνι? Όχι, είναι ανοιχτή. Φαίνεται τελείως. να πηγαίνει κατευθείαν στο σπίτι. Τι να σου πω. Συνήθως τα μεγάλα προβλήματα αντιμετωπίζονται κάτω. Πάνω, θες να ρίξουμε μια ματιά αν έχει κόρη κάτι. Μήπως είναι παντρεμένη πάνω, είναι... Την πρώτη νύχτα του γάμου δεν με πειράζει να τον κόψω, ρε παιδί μου. Δεν έχω τέτοια κολλήματα εγώ. Να πάμε να συνθέσουμε ένα μυρολόι, τι θες? Ας πάμε πάνω Ναι. και μετά ας πάμε να δούμε τους άλλους. Δεν χρειάζεται να πηδάμε σε συμπεράσματα. Έχεις απόλυτο δίκιο. Πήγαινε. Καθώς κατευθύνεστε λοιπόν προς τη σκάλα, μπαίνετε μέσα στο σπίτι του Χασάπη, ενώ ταυτόχρονα οι άλλοι που αναφέρθηκαν σε αυτή τη συζήτηση έχουν φτάσει στην πλατεία του χωριού και βλέπετε μπροστά σας πάλι το εικόνισμα της Πιετά και πίσω του υπάρχει το σπίτι του Κόουλ, το οποίο σας έδειξε από πριν. Εσύ Τόμας, μήπως έπρεπε να έχουμε πάει εμείς στο Χασάπικο και να έχουν πάει αυτοί να μιλήσουν με τον Πάτερ? Τώρα, όταν ξεκινάει η Ρίτα, δύσκολα τη σταματάς. Όλο το ταξίδι έχει πάει κατά διάολο. Ήλπιζα να έχουμε λίγο bonding time, να σκεφτούμε να το δούμε λίγο πιο σοβαρά. Τα παιδιά είναι λίγο λαλούμ, αλλά υπάρχει ταλέντο, υπάρχουμε κάτι καλό εδώ. Και τώρα είμαι μέσα στα σκουπίδια, ψάχνω το Χάρη και μπαίνουμε σε σπίτια. Τέλος πάντων, άκου, νιώθω ότι αυτός ο ιερέας μου φάνηκε πάρα πολύ μακριά μουσια σε ιερέα, καθώς προχωράω, καθώς συζητάμε και πρέπει να χτυπήσω την πόρτα, ρε παιδί μου, μέχρι να απαντήσω. Καθώς κινείσαι προς το σπίτι του Κόουλ, όπως είπα, είστε στην πλατεία και περνάς δίπλα από την Πιετά, το οποίο είναι πολύ κοντά, αλλά 3 βήματα πιο πίσω. Και κοντοστέκεις ένα λεπτό, γιατί όντως κάτι είναι περίεργο σε αυτό το εικόνισμα. Δεν είναι μόνο το γεγονός ότι τα στυλ συγχέονται. Η Πιετά κανονικά κρατάει τον Ιησού και το βλέμμα της είναι στον ουρανό. Αλλά στο συγκεκριμένο εικόνισμα η Παναγία έχει το πρόσωπό της χαμηλά, σαν να κουμπάει προς το στήθος του αποκαθιλωμένου Ιησού, και έχοντας κάνει φωτογραφία έχεις καλύτερη αίσθηση από ότι ο Τζέι για συνθέσεις, για το τι απεικονίζει μια εικόνα, και παρατηρείς κάποια περίεργα στοιχεία. Τα χέρια της Παναγίας φαίνεται να σφίγγουν πολύ έντονα το σώμα και το πρόσωπό της στο σημείο που ακουμπάει με το Χριστό φαίνεται σαν η μπογιά να έχει τραβηχτεί από το ένα πρόσωπο στο άλλο, σαν το στόμα της να είναι επάνω στο γιο της, και η σύνθεση θυμίζει περισσότερο από μια Παναγία ένα άλλο έργο τέχνης, τον Κρόνο που κατασπαράζει τα παιδιά του. Το βλέπεις αυτό, στιγμιαία κοιτάς προς τα πάνω και έχεις την αίσθηση ότι τα μάτια της Παναγίας είναι καρφωμένα επάνω στα δικά σου. Ο Μίτς τρομαγμένος σταματάει για λίγο, γυρνάει την κάμερά του προς το άγαλμα και βγάζει φωτογραφία. Βγάζεις τη φωτογραφία, κατεβάζεις την κάμερα και ξανακοιτώντας τα μάτια είναι πάλι κάτω προς το σώμα του Ιησού. Θέλω να καταλάβω εάν ξέρω για κάποια σέχτα έτσι παραθρησκευτική, έτσι με αυτά τα διαβάσματα που έχω κάνει, γιατί ο Μίτσα λόγω της φωτογραφίας ασχολείται και λίγο έτσι με το παραφυσικό. Θέλω να μου ρίξεις ένα knowledge. Έχω occult. Ένα occult. Και μαζί με αυτό θέλω να μου ρίξεις και ένα sanity roll. Τέλεια.
Το Calp είναι αυτό, Πώς είναι? που είναι success. Και το sanity μου με 80. Αυτό είναι 96. Έχασα το sanity. Τέλεια. Σκέψεις πλημμυρίζουν το μυαλό σου καθώς προσπαθείς να θυμηθείς κάποια σχετική σέχτα και ταυτόχρονα το πράγμα το οποίο είδες επιστρέφει στην ανάμνησή σου, ουρλιάζεις, πέφτεις προς τα πίσω και σωριάζεις στο έδαφος καθώς ο Τόμας γυρνάει και σε κοιτάει και βλέπεις ότι εδώ τελειώνει το δεύτερο μας επεισόδιο. Αν σας άρεσε αυτό που ακούσατε, μπορείτε να μας βρείτε στα social media με το όνομα PlotPod Podcast. Ακόμα καλύτερα, μοιραστείτε αυτό το επεισόδιο με τους φίλους σας. Είναι ο καλύτερος τρόπος για να μεγαλώσει η παρέα μας.